αεροπλάνο. Ξεκινάει το αεροπλάνο, κυρίες και κύριοι. Πολλοί μου ζητάνε, μου λένε γιατί έχω καιρό να κάνω βίντεο. Θα σας πω το λόγο. Ο λόγος είναι. Πήγα και εγώ διακοπές! Δεν θα πηγαίνετε μόνο εσείς και θα μου λέτε έχασα το βίντεο επειδή ήμουν διακοπές. Και πήγα κι εγώ! Και χρειάζομαι κούρεμα. Το μαλλί μου έτσι πήγαινε στη θάλασσα, έτσι ψηλά. Οκ, λοιπόν, και κάτι ακόμα. Πολλοί μου λέτε γιατί ξεκινάμε κοντινό. Γιατί μ' αρέσει το κοντινό. Αυτά είχα να πω. Αλλά κάτι ακόμα. Ότι το αντίο μου θα είναι μεγάλο. Ξέρετε γιατί? Γιατί θα με χειροκροτήσει όσο ο κόσμος είναι εδώ. Έχουμε και πίσω το κοινό που κοιτάει. Λοιπόν, είμαστε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Δεν μπορώ να κάνω high score. Είναι 7 ρε φίλε και θέλω να κάνω high score. Και δεν θα σας πω. Τι? 70. 70 είμαστε εδώ. Όχι ρε. Είμαστε 8 άτομα. Σταματήστε! Λοιπόν, και μου λέει να κάνω κοντινά. Μ' αρέσει το κοντινό, απλά ο κάμεραμάν μου. Ευχαριστώ! Αυτό είχα να πω. Μ' αρέσει. Θέλω να πω ένα αντίο, αλλά ένα μεγάλο αντίο. Αντίο! Όχι! Πού